Τη στιγμή που ο θείος Σπύρος και ο μπαμπάς αγκαλιάστηκαν συγκινημένοι. Αυτοί ολοτρώγονται. Μαζί δεν κάνουν και χωρία δεν μπορούν. Πόσο? 100. Λογικό σε βρίσκω. Το ένα. Δαγκώνεις. Φίλες ακατουρημένες ποδιές. Έφυγες. Πάω στην προπόνηση. Α, τέτοιο τούρμπο γυναίκα. Δεν έχω ξαναδεί. Ούτε θα ξαναδείς άμα στα αρχίσεις φαλιάρες. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Σε ψήμους. Δεν το πιστεύω. Πόσο? 300 ευρώ αφεντικό. Δαγκώνεις. Φίλες ακατουρημένες ποδιές. Δεν τα χαϊδεύω αρκετά τα παιδιά. Πρέπει να τα χαϊδεύω περισσότερο. Ναι, κάντα μας τώρα και αδελφούλες. Βάζε περισσότερο ψωμάκι, γιατί έχω και πολύ τεκνό αδερφό. Ας κάνε καμιά δουλειά εσύ ρε. Συνέχεια. Άντε μπράβο. Με το φραπέ στο χέρι. Άσε φραπέ εδώ. Και με δύο καλαμάκια. Άντε κάνε καμιά δουλειά. Τι είπε αυτή? Ότι κάνουμε πολύ θετικά βήματα στον τομέα της συζήτησης. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις με την πύρα εκεί? Τι είναι κιόλας? Έλα. Πού το πάω αφεντικό? Περίμενε. Πήρες φόρα. Λέω να το πάμε καλύτερα στην αποθήκη. Στην αποθήκη. Ή μήπως είναι καλύτερα στο πατάρι. Στο πατάρι. Γεια σας, κύριε Ευγένεια. Πού πάτε, βλάκα? Στην κουζίνα. Φύγε πάνω. Κάνεις ολόκληρο θέμα, λέει. Δεν μου λες, αγόρι μου, εσύ γιατί είσαι εδώ και δεν δουλεύεις? Να μην ενημερωθούμε για την οικονομική κατάσταση. Αντί κάνει καμία δουλειά. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο. Το μερίδιο σου το έχεις πάρει. Εντάξει. Μα τι φραγκοφωνιά, σαν αδερφός εσύ. Πώς είμαστε αδέρφια εμείς? Αφεντικό, εγώ πότε θα πληρωθώ? Γιατί όλο λεφτά δεν έχεις και όλο έξοδα κάνεις. Εσύ, αγόρι μου, θα πληρωθείς από την ώρα που θα αρχίσεις να βάζεις νερό στην πύρα. Γιατί όσο τη σερβίρεις καθαρή, δεν βγαίνω. Μέσα θα πάω. Δηλαδή θα πάω. Θα πάμε μέσα. Μακάρι να μου είναι το μαγαζί. Τι είπες? Λέω τι θα γίνει το μαγαζί. Αρέσει, βάζεις νερό στην πύρα. Εγώ. Α. Θα βγούμε από το μπαράκι. Θα σε πάω σε ένα παγκάκι. Πέφτει το βρατάκι. Θα σου δώσω ένα φυλάκι. Κόψε μαλακίες φωτάκι. Προχώρα. Θα σου πω μετά τι θα σου κάνω. Σημείο που μου δαμείνε. Φεντικό, εγώ σαν και εσένα είμαι. Γαλαντόμος. Πάρτα. Γιατί μου τα χρωστούσες? Ρε, είσαι στο διάλογο. Στο διάλογο. Φωτή, έλα εδώ, αγόρι μου. Πες στον αδελφό μου ότι δεν είσαι στα καλά του. Δεν είσαι στα καλά σου. Πες του ότι εγώ τα χρέη μου τα πληρώνω. Αυτός τα χρέη του τα πληρώνει. Με τι και πότε? Με τι και πότε? Με τη δουλειά μου, ρε! Με τη δουλειά του, ρε! Και τι φωνάζει, ρε, στο διάλογο. Τώρα θα βγάλω το λόγο μου, ρε. Αγαπητοί συμπαίκτες και συναγωνιστές. Οχ. Τι συμβαίνει? Το ψυγείο κόλλησε. Πόσους ψήφους πήρε ο Αλέξης? 1, 2, 3. Ο Σπύρος? 1, 2, 3. Εγώ? 1, 1. Έχουμε ισοψηφία. Ξαναψηφίζουμε. Παραλίγο να βγεις εσύ, αφεντικό. 2 ψήφοι σου λείπανε. Νομίζετε ότι στις γυναίκες αρέσουν οι άντρες με κοιλιές και τρίχες? Όχι, μάλλον κάτι σαν και εμένα. Εσύ, Φωτάκι μου, έχεις άλλα κουσούρια. Χάνεις. Κερδίζω αλλού. Ω, καλώς τα κορίτσια. Φωτάκι, τι κάνεις? Μας έλειψες. Και εμένα. Και πού θα μας πας? Σε μπαράκι. Και πείτε και σε καμία φίλη σας να έρθει, μην βγούμε μόνο οι τρεις μας. Συνήθως βγαίνω με τρεις γυναίκες. Μπα. Είναι η δόση. Σκέφτηκα, θες να έχω κι εγώ μια περιπέτεια. Τι περιπέτεια, αφεντικό? Απιστία, απιστία. Λέω, ας πάρω τη γυναικούλα μου να την πάω εκεί που το κάναμε την πρώτη φορά. Ρομαντισμοί και πράσινα άλογα. Την πάτησα, μάκι μου, την πάτησα! Εγώ μια φορά με μια γκόμενα, την πρώτη φορά, τίποτα. Δεν πάει κανένα δουλειά, ρε. Με γκόμενα ήσουν. Α, κι εγώ μια φορά που βγήκαμε παντρεμένοι δεν το είπα. Ο άντρας πρέπει να είναι ηχέμηθος. Πας σπίτι, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Να αγνοήσει την κατάσταση, μόνη συνταγή. Αυτός να την αγνοήσει την κατάσταση. Η κατάσταση θα τον αγνοήσει. Χα! Δεν πήγα και δεν δουλειάσει, ρε. Άντε μπράβο. Εντυγό. Φεύγω κι εγώ. Εσύ που πας, έχεις γύρισμα στον Αρναούτογλου? Όχι, έχω γύρισμα στο Σουμουσού. Πόσες δουλειές κάνεις εσύ, ρε? Θα βγάλω κανένα μεροκάματο, αφεντικό, να κάνω κανένα κομπαρσελίκι. Με αυτά που μου δίνετε εδώ δεν βγαίνω. Απορώ εσείς με μια δουλειά πώς βγαίνετε. Εγώ 7 και είμαι ίσα βάρκα, ίσα νερά.
Μην το σαγάνι του ψαρά. Έτσι είπε τα αφεντικό αφεντικό. Όχι. Αν το μάθει ο Μάκης, θα με ψάχνετε σε κανένα χαντάκι. Η μάνα που σας βγαίνει σε καθήκια, πού να γιονίσεις. Μάκη, είναι εδώ. Όχι, Μάκη. Εσύ δεν πας σιγά σιγά προς τη δισκογραφική. Στις 4 έχετε ραντεβού. Με αυτά και με αυτά ξέχασα το ραντεβού. Πάω. Και πού σε, αν χρειαστεί το παιδί, κάνω και το μάνατζερ. Έχει το υπόψη σου. Καλά που μου το πες. Άρα τι ωραία που ήταν τα μαθητικά τα χρόνια. Σε ποιο σχολείο πήγες? Σε κανένα. Έχω βγάλει το μεγάλο σχολείο της ζωής. Βάλτε τώρα μια τυροκαυτερή, πολύ καυτερή, τρεις ποικιλίες, μια άνευ, δυο μπυρίτσες, μια τηγανιά και σβέλτα. Έλα. Τα κορίτσια τα αναλαμβάνω εγώ. Σαν αύριο παντρεύτηκα. Το ψάρι. Εγώ και ψάρι, γοργόνα η κυρία Ελένη μας. Το ψάρι, το σκορπίνα που πήραμε, που την έχεις βάλει. Στο ψυγείο, hello. Φέρτη. Τι να την κάνει. Να παίξω μαζί τη τάβλη, να τη μαγειρέψω για τους δυο μας. Μπα, δεν μ' αρέσει το ψάρι αυτή. Για μένα και την Ελένη, ηλίθιε. Με την παραγγελία μου τι θα γίνει, θα περιμένω πολύ. Όχι, όχι, όχι. Καινούργη. Σηκώθηκα πρωί-πρωί και την παρακολούθησε. Είπε ότι θα πήγαινε στο γιατρό. Παναγιά μου, Γρηγόρη. Σκάσε, ρε. Γουστάρα τα ακούσα αυτά. Δεν πάω πουθενά. Άντε, πάμε. Φώτη, το μαγαζί δικό σου. Σε ευχαριστώ, αφεντικό. Είσαι μεγάλη καρδιά, δεν το ξεχάσω ποτέ. Άντε, κάνε καμιά δουλειά, ρε βλάκα. I am. Stupid, stupid. Τι είναι αυτό το stupid, ρε. Λέω, πάρε και κανένα μαγνητόφωνο να τη γράψει την τρομερή σου την προφορά, μην την ξεχάσει. Βάζει τον κόρα από εδώ. Από εδώ. Stupid. Βλάκας. Could I have a vegetable sandwich, please? Έχουμε please, ρε. Να κοιτάξω. Τι please, ρε. Όχι, παιδί, θα πάω σε μια τελετή. Τι τελετή, περιτομής? Γιατί έχω κάτι φίλους μουσουλμάνους. Στο προεδρικό μέγαρο. Η Ελένη με θαυμάζει. Μην πείτε άλλο ανεκδότο. Πάω τις μπύρες και έρχομαι. Μήπως να τον απολύσουμε αυτό. Πώς σας φαίνομαι? Ήταν κοντός ο Μακαρίτης. Θα πάρω τηλέφωνο να σου πω πώς θα πάμε. Γιατί πώς θα πάτε, εσύ ή η Ελένη θα πάει? Όχι, θα είμαστε τελικά 8. Πώς θα είστε? 8. Να κλείσετε ένα τραπέζι 8. Συγγνώμη, ρε Διονύση, γιατί θα είστε 8 όλοι? Τι, εγώ, η Ελένη, τα παιδιά μας και η μαμά. Αν θα έρθει και η γριά. Χάιντε, χάιντε. Αφού θα νοικιάσετε πούλμαν, δεν παίρνετε και εμένα μαζί σας? Είναι η τρίτη μαλακία σειρά που είναι σήμερα. Ναι, θα είναι και τα παιδιά μας. Δηλαδή θα είναι τα παιδιά της από το πρώτο γάμο με τον βραβευμένο που θα βραβευτεί και τα δικά μου από το προηγούμενο γάμο. Δηλαδή θα είμαστε, ναι, 7. Ξέχασε τη γριά. Ξέχασα, θα έχουμε και μια γριά μαζί. Είδες τι απλό ήταν? Τι ώρα μαζευόμαστε για να φύγουμε? Είναι εδώ να φύγει τα Χριστούγεννα, ρε. Εγώ θα πάρω το ίδιο άρωμα σε όλες μου τις επόμενες. Για να μην μπερδεύουμε. Συνεχίστε, δεν θέλω να εκνευριστώ μέρα που είναι. Έλα. Τι δώρο θα πάρει στη μητέρα μου, αυτή θα σου πάρει οπωσδήποτε. Τι δώρο να την πάρω, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι δώρο να πάρω. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Το πολύ πολύ να πάρω αυτή την ξυριστική μηχανή που είπε ο Μάκης. Να ξυρίσει το μουστάκι τη. Ή να τη πάρω ένα φήμωτρο. Όχι, θα τη πάρω ένα μπαστούνι. Κάτσε κάτι για δουλειά, ρε. Κάνε μου. Α. Κάνε μου. Α. Άμα σε πιάσω τα χέρια μου να δει τι αγδάχ έχει να πει. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω. Που σου φέρνω τέτοιο κουκλί εδώ μέσα. Τέτοιο κουκλί. Εμένα μου. Ναι. Δαγκανιάρη, συνέλθε μη σε συνεφέρω. Τι είναι, τελείωσες εδώ το... ναι, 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 όλα, όλα έτοιμα αφεντικό, εδώ. Μόνο κλειδώσεις έχεις, 2 φορές σε παρακαλώ, έτσι. Ράσεις τον κόρακα. Είμαι και ο πρώτος, πες του είμαι, αφού είμαι. Σκλάβος εδώ. Μπορεί θα την ψηφίσω εγώ την παπαρίγα. Ναι, τι, ούτε δώρο μου δίνουνε. Ούτε υπερορίες μου δίνουνε. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω, μπορεί και να μην την ψηφίσω. Θα δούμε. Εδώ σου είπαμε να έρθεις να φας μαζί μας, αλλά εσύ προτιμάς τις γκόμενες. Έτσι το είπα. Στη μάνα μου θα πάω. Τέτοια μέρα δεν θα την άφηνα μόνη. Μπράβο, ρε Φώτη. Μπράβο, παλικάρι μου. Τώρα σ' αγαπώ 10 φορές περισσότερο. Είναι... σε ίδρυμα. Αλτσχάιμερ. Αλλά είναι ευτυχισμένη με τον τρόπο της. Όλη την ώρα τραγουδάει. Και ήθελε να γίνει στη ζωή της τραγουδίστρια. Δεν μπόρεσε. Το έχει τώρα στο μυαλό της. Έχει εσένα που είσαι τα ειδόνια της. Το στερνοπούλι της, ε. Δεν με γνωρίζει. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Πάψε, πάψε, πάψε. Καλά Χριστούγεννα, αφεντικό. Καλά Χριστούγεννα, ρε παιδί. Φώτη! Έλα μέσα, παλικάρι μου. Τι είναι αφεντικό?
πέρσι δεν είπες ότι πέθανε η μανούλα σου? Εκείνη την είχα σαν μάνα μου. Θες να κάνεις πρωτοχρονιά? Θέλω. Φεύγα πριν χάσω την ψυχραιμία μου. Θα φάμε όλοι μαζί σε λίγο. Πότε? Άμα αρχίσει τα τραγούδια Διονύση, δεν φάμε ποτέ. Αφεντικό, πιάσε ένα τραγούδι για τη φτωχολογιά. Θέλω να χορέψω. Όχι, θα το ζήσουμε κι αυτό. Να καούν τα έλκυθρα! Με νύχια ματωμένα μες στα πολλά σου θύματα. Φτώχεια κι αν έχεις θύματα, κρύβεις ψυχές με στήματα. Ναι, αλλά έχει χαμηλό κασέ. Δεν βγαίνει. Ποτέ σου δεν δηλιάζει. Να καούν τα πλούτη, μαζί με τα έλκυθρα. Και τα κουρέλια που φορείς. Έχει σίγουρα χαμηλό κασέ. Και λιωτά σκεπάζεις. Ακούστε να σας πω εγώ γιατί δεν ξέρετε. Για λέγε μου ξέρεις. Τις γυναίκες πρέπει να τις διασκεδάζεις, να τις ευχαριστείς, να τις απασχολείς. Γιατί έτσι και βαρεθούνε, την κάνουνε με άλλο να μέχρι να πεις κείμενο. Η μονοτονία είναι ο εχθρός της ικανοποίησης. Η καταστροφή όλων των ζευγαριών. Πρέπει να τις διασκεδάζετε. Μίλησε ο οικογενειακός σύμβουλος. Εσύ είσαι αδερφός μου. Κάτι παραπάνω από αδερφός μου. Είμαι περήφανος που είμαι φίλος σου. Είσαι ο πιο σπουδαίος και ο πιο εργατικός άνθρωπος που έχω συναντήσει. Εσύ, Βίκη, είσαι η πιο πιστή φίλη και η πιο γλυκομίλητη. Άμα δεν την πεις μαλακίες, δεν μπορείς. Εσύ, Φώτη. Ευχαριστώ πολύ, αφεντικό. Είσαι ένας απλός υπάλληλος. Να! Τι έγινε? Καληνύχτα. Ποιος εσύ? Πάση είσαι καλή. Τι είναι, σαν να έχει φουσκώσει το κεφάλι. Τι φουσκώ? Μεγάλο το κεφάλι σου. Θα με τρελάνετε, ένα πονοκέφαλο έχω. Τι είναι και εσύ, ρε? Τι κεφάλα είναι αυτή, αφεντικό? Είχα να θέω εγώ που ξαφνικά του μεγάλωσε το κεφάλι. Θα τη φάτε κι εσείς την κατοίκηση. Όχι, ρε, πάμε να τον αφήσουμε και πέρα και θα φύγουμε. Έχουμε δουλειά. Τι τρώνε τυφλοπότηκα το ψωμί? Για τον κόσμο το ψωμί. Απήγαινε σε βίρηση. Θα της πεις πήρε μία τηλεόραση και είχε δώρο ένα διαμέρισμα. Ρε, εσύ δεν γελάει κανείς, ρε. Μόνο αυτός ο βλάκας γελάει. Ακόμα! Τζάμπα, κυρία Βίκη. Μίλα, ρε Φώτη. Τζάμπα, κυρία Βίκη. Μίλησε ο Φώτης. Πόσο? Κοίτα, δεις, 90.000 ευρώ. Πόσο? 90.000 ευρώ, θα άφηνα τέτοια ευκαιρία? Πάω να φέρω σφινάκια να το γιορτάσουμε. Ναι! Λες, σε τήληξε καμία ηλίθεια με μήνυ, ε? Περίμενε. Πήγες για να πάρεις μία δωρεάν τηλεόραση και γύρισες με ένα σπίτι 90.000 ευρώ. Πού είναι αυτό το πράγμα, σε ξαναρωτάω! Εδώ κοντά είναι, παιδί μου. Μακεδονία, ξεχωριστή, το Αλεξάνδριο χώρα. Ξέρε, παιδί μου, απ' έξω, νέα ζύχνη. Εσύ γιατί γύρισες κουρούμπελο? Αφού είπαμε να το γιορτάσουμε. Και το γιορτάσεις μόνος σου. Έχει μπει στην τουαλέτα και έμεινε εκεί ώρα τώρα. Λες να πας τίποτα? Ξέρω εγώ, πάντως πολύ δυστυχισμένος μπήκε, κουνούσε το κεφάλι του, μονολογούσε και κάτι κρατούσε. Του χτύπησες την πόρτα? Ναι, ναι, και μου λέει φύγε ρε, κιάσε με στον πόνο μου. Έχει ξηραφάκια εκεί μέσα? Ναι, ένα δικό μου που ξυρίζομαι. Ξέρεις τώρα, άμα τύχει καμιά καλή περίπτωση, έτσι και... Άμα τύχει καμιά καλή περίπτωση. Λες να αυτοκτονήσει την κατάσταση που είναι? Με το ξηραφάκι. Αλλά όλα είναι πιθανά για ένα ερωτευμένο. Εγώ μια φορά είχα πάρει ένα. Τι, πάλι τη μύτη σου χτύπησες? Αχ, Φρεντιόνιση, είναι και μεγάλη αίμα πριστή. Πού θα φτάσει?
Ναι, μωρέ, μου ζητήσαν να κάνω εξώφυλλο σε γυναικείο περιοδικό και τους είπα όχι. Δεν κάνω γυμνό. Ναι, τους λέω ότι άλλο θέλετε εκτός από γυμνό. Γυμνό δεν κάνω. Δεν κάνω γυμνό. Και δεν κάνεις να χαρεί λίγο ο κόσμο. Το κατάλαβες ή θες να στο ζωγραφίσω. Δέχτηκα όμως να με ζωγραφίσω. Θα σου στείλω ένα αντίγραφο έτσι να με έχεις. Βάλε μου λίγο και χαρτί να σου πούμε τι θα κάνουμε. Σκέψου να μην το σχενότσατε γινότανε. Έχουν αγριέψει η ρασίδα. Ναι. Μην επιμένετε. Γυμνό δεν κάνω. Στο διάλογο και εσύ. Ας το γυρνάω πέρα. Διάμα εδώ. Μην δίνετε σημασία, ηρεμήστε. Ένα αστείο είναι που κάνουμε κάθε Παρασκευή. Σε κλείνω λίγα γιατί έχω κάτι δουλίτσες. Λοιπόν, μην εθερμίσεις. Stay hot. Μια εβδομάδα έλειψε η γυναίκα σου και το παίζεις χαροπήρη κοκκυρά. Να σου ρωτήσω κάτι, στο πάτωμα τι βάζεις, γιατί αυτό που χρησιμοποιώ εγώ δεν πιάνει. Δεν ήσουν έτσι με τα γόρια από τότε που μπήκαν οι γυναίκες στη ζωή σου, χάλασες. Αυτό το πρόσεξα κι εγώ. Φωτή, βαριέμαι να θυμώσω, μπορείς να φοβηθείς μόνος και να φύγεις. Ναι. Το φόβησα λίγο παραπάνω. Εγώ με αυτήν να είναι, ξαναπάω σχολείο, παίρνω ένα πολιτήριο, πτυχίο, μάστερ. Εγώ γίνομαι αστροφυσικός γίνομαι. Έρχομαι, Διονύση. Ας τα ακροβατικά εσύ και έχει το νου στο μαγαζί. Άντε, μπράβο. Θείος του Μάρκου, του εξαιρετικού αυτού παιδιού. Καλά, μην δίνετε σημασία, είναι ένα αστείο που κάνουμε κάθε Παρασκευή. Όπως σας έλεγα, είμαι ο Σπύρος, ο θείος του Μάρκου, του Λεβέντη. Χάρηκα. Και εγώ... Την αντικατάσταση, να δεν τα πιάνεις, δεν είσαι, δεν. Εσύ γιατί γελάς, συμβαίνει κάτι. Εγώ είμαι, κυρία Βίτη. Τι έγινε, Φώτη, αγόρι μου, ε? Γιατί βάρεσε τέτοια ώρα τα κουδούνια, γιατί δεν είσαι στην ταβέρνα? Μες στην υπόγεια την ταβέρνα, μέσα καπνούς και σε βρισκές. Απάνω στρίγκλιζε η λατέρνα και όλη η παρέα πίναμε ψές. Ψές, σαν όλα τα βραδάκια, να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Φώτη, ήρθες εδώ να μου απαγγείλεις βάρνα, παιδί μου. Τι να απαγγείλω? Καλά, για πες. Κυρία Βίτη, είστε μόνοι? Σχεδόν, για πες. Πιάσαν τα φετικά. Τι έκανε το υγειονομικό, τους πιάσαν τα λιγμένα? Όχι, τα λιγμένα τα ήπιανε. Κυρία Βίκη, κάντε κάτι γιατί θα βγω στα κανάλια. Βρε, άντε από εκεί πέρα που μου έκανε στην πιπερσόνα, άντε φύγε από εκεί. Θα τα κανονίσω εγώ, παιδάκι μου. Έχω γνωριμίες. Δουλεύω ήδη σε τρία κανάλια και συζητάω και με τέταρτο. Βρε, στο διάλογο από εκεί πέρα, ψώνια, ψώνια. Θα οργανώσω μέχρι συλλαλητήριο. Μη με αναγκάσετε να φτάσω στα άκρα. Σκάσε ρε, κοιμάται ο κόσμος. Να πληρώσουμε, μπορούμε. Κερασμένα το μαγαζί. Δεν το κλείνετε καλύτερα? Κουνιέται, ε. Κρατάω, έλα, άφοβα. Χορεύει, μην πάσουμε. Μέλα. Τίποτα τράβαλα. Σπύρο, τα βρήκα. Γιατί έφυγε αυτός? Τι ψες? Όμως μου. Τι έγινε? Εγώ θα έριξα, ας μόνος έπεσε. Όμως μου. 166, πάρε, έλα. Και τις μικρές αγγελίες για βοηθό. Με ξεκάνατε. Φώτη, να σε δει ο γιατρός και μετά κάτσε σπίτι όσο χρειαστεί. Μην ανησυχείς για το, έτσι. Τα λεφτά, λεφτά, ε! Τα λεφτά, λεφτά. Δεν πιστεύω να καλομάθετε και να μου ζητάτε και εμένα τέτοια κόλπα αφεντικό. Άντε, μωρή κουλή, θα κάνεις τέτοια κόλπα. Πάντως, αυτή η κοπέλα έχει κάτι, ε. Τι, τσιμπάς και εσύ αφεντικό? Εγώ σε είχα σε ένα μονογαμικό, θεότυφλο, μούχλα, ξενέρωτο. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Με τα ευχαρίστησή μου. Τι να σου πω καημένα. Επιτέλους γνωριζόμαστε. Επιτέλους, γιατί το καθυστερήσατε τόσο. Καθίστε. Όχι, δεν θα καθίσουμε γιατί έχουμε το αυτοκίνητο στο πάρκινγκ. Μα πιο πάγιο. Oh my god. Θα τσερβίρω αυτές. Για να πες μου κάτι. Αν αυτές δεν ήταν έτσι ντυμένες, δηλαδή ψηλό, ξεβράκοντες. Και φοράγανε κανιά μακριά φούστα και κανένα ζιβάκο, θα πήγαινε να τις σερβίρεις? Όχι βέβαια, μαλάκα είμαι. Αυτές τώρα είναι μαθήτριες. Θα πάνε στην τάξη, έτσι. Αν τους ζουν τα αγόρια, θα πάθουν κάτι. Δεν θα πάθουν. Τι θα πάθουν? Κολούμπρα. Για πες με εσύ που βλέπω ότι έχεις τεράστια πείρα σε αυτά τα θέματα. Άμα βάλεις ένα 17χρονο και ένα 17χρονο μέσα στο μπάνιο μαζί, τι πιστεύεις ότι θα γίνει? Κόλαση. Και νομίζεις ότι εγώ είμαι παλιωμοδίτης και οπισθοδρομικός? Τι είσαι. Αλλά το θέμα δεν είσαι εσύ, το θέμα είναι τι είμαι εγώ. Α, συγγνώμη, το ξέχασα. Όταν τις βλέπω αυτές, παθαίνω μια φούντωση, μια κάψα. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Καλά, πήγαινε να σερβίρεις τα κορίτσια και τα πούμε. Κορίτσια, έρχομαι. Μην τα τρομάξεις. Τι θα πάρετε? Πού είναι
τα παιδιά. Φώτη, ξέρεις, αυτό είναι το φαινόμενο της υδραυλικής. Το κάνουμε και πείραμα στο σχολείο, στην τρίτη γυμνασίου. Εγώ το κάνω χρόνια. Τι είναι αυτό πείραμα, κάνατε? Το φαινόμενο της υδραυλικής. Το κάνουμε και στο σχολείο πείραμα, στην τρίτη γυμνασίου. Εγώ το κάνω χρόνια. Δεν πιστεύω να ανατείνει το μαγαζί. Δεν σου έχω καμία εμπιστοσύνη. Σταμάτα και εσύ, ρε. Έλα, ρε, για το στίγμα να παίξουμε. Για την πλάκα μας να παίξουμε τώρα. Για την νίκη, ρε γαμότο. Για ένα γαμότο ζούμε σε αυτή την άτιμη την κοινωνία, την παγάσικη. Κι εδώ. Κι εδώ. Από εδώ, έτσι. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Εκεί. Ένα σχολείο ιδιαίτερο. Ναι, έλα, ρε, έλα, πάμε να κόψουμε κάτω το χειρομέρι. Πείτε τα εσύ δυο και μας τα λες μετά, αφεντικό. Α, πήγαινε κάτω, ρε. Εγκρίνεις, δεν εγκρίνεις, εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο Παύλος. Θέλω λοιπόν να σου μιλήσω. Αν μπορέσω να σου μιλήσω, Παύλο. Τερός. Έτσι φαίνεται. Και το φρουτάκι σας, γιατρέ μου. Είστε καλά, ως παιδί μου. Έχεις δίκιο, γιατί εδώ που τα λέμε και το Νίκη είναι πολύ ακριβώς στο Δήμο. Α, εγώ μόλις μαζέψω μπορώ να πάω για να μπανάκι στο Σούνιο. Όλοι θα τα μαζέψω και θα πάμε για μπανάκια, όπου να είναι έρχεται ο Αύγουστος. Εσύ, Διονύση, με πέντε παιδιά θα σου φύγει μια περιουσία στις 200. Α, τώρα που το θυμήθηκα. Γίνεται να πάρω το επίδομα το Χριστουγέννο λίγο νωρίτερα. Θέλω να πάω το μωράκι μου στη Μύκονο, μωρέ. Άμα δεν πάω εγώ στη Μύκονο, ποιος θα πάει? Εσείς. Ρε εσύ, εγώ θα πάω. Η Βίκη θέλει να υιοθετήσουμε Κινεζάκι. Τι Κινεζάκι? Κινεζάκι από την Κίνα. Έχουν πολλά εκεί, λέει, και τους περισσεύουν. Θα σου δώσουν και πρίκα μαζί με το παιδί. Χάσα μας, ρε Σπύρο. Πολύ συγκινητικό, ε. Είναι καλός άνθρωπος η κυρία Βίκη. Κι εγώ υιοθετημένος είμαι. Πού είναι ένα μαχαίρι, ρε παιδιά? Ένα μαχαίρι είχα εδώ πέρα. Πού είναι? Θα σε σφάξω στο γόνατο, ρε χαμένη. Θα σε σφάξω στο γόνατο. Άστο, Ελένη, μάστο. Χάλασε και αυτό το προξενιό. Oh. Ορίστε. Δεν ήταν ανάγκη, Σπύρο μου. Χαλάλη σου, κούκλα. Mm. Μπάχαλο τα κάναμε. Μα να μην σταυρώνει η γυναίκα αυτός ο άνθρωπος. Τι ατυχία ήταν. Τι ξάπλωσε εσύ, άσχα φύγε. Αυτό φιλικό, εγώ το άλλο. Το μαγαζί θα δουλεύει κανονικά. Όλα θα έρχονται στην ώρα τους. Ο Φώτης να μην πάει διακοπές, ε. Ναι, να μην πάω στην Ικαρία, να βοηθήσω την Πόπη στην ταβέρνα, να κάνω και κανένα μπανάκι. Να μην πάω στο Σαντορίνη, να βοηθήσω λίγο την ξαδέρφη μου τη Γιάννα, να κάνω και κανένα μπανάκι. Να μην πάω στη Χαλκιδική, να βοηθήσω τη γιαγιά μου λίγο στο καφενείο, να κάνω και κανένα μπανάκι. Να μην πάω στη Μύκονο που με ζήτησε ο Γαβαλάς να κάνω το μοντέλο για τα παιδικά τα μαγιό. Όχι, ρε, να μην πας. Η μαμά είπε να βάζουμε και λίγη μαγιονέζα στο πάνω μέρος και στο πάνω μέρος. Με ποιους έκανες παρέα στη Μύκονο, γιατί πολύ σπάει ο καρπός? Κανα δυο φορές συνάντησα το Φελιππίδη. Έλα, Παναγία μου, και τι είναι αυτό το πράγμα? Έλα κι άλλο. Έχεις ένα μέτρο. Εδώ είσαι, όπ. Ορίστε, πού καταντήσαμε. Όχι, θα μας δουλέψει εμάς ο κύριος Ζμάκης. Εμάς μας λένε μαυροτσούκαλους. Εγώ μπορώ να φύγω που με λένε Τσικδέμογλου. Όχι, να κάτσε εδώ, στη δουλειά σου. Ναι, ρε, εδώ είναι η μητέρα των μαχών. Έλα, σου πω κάτι. Έλα εδώ. Εδώ είναι σίγουρα πέρασμα. Εδώ φοβερό πέρασμα, χαμός, δεν βλέπεις. Τα αφεντικό τρελάθηκε! Πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε τρία! Σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε τέσσερα και το Τσικδέμογλου! Φάτε τώρα και πληρώστε το Δεκέμβρη άτοκα και με δόσεις! Κολλώσαμε, κοτούλες! Γαύροι, ρουφιάνοι, κοτόπουλα με κάνει! Τι είπες, Μάκη? Αλλαξοπίστησες, μωρή, κρυφό, πράσινη χαμούρα! Εδώ θα γύρει ο τάφος σου. Εμένα με λένε Τσικδέμογλου. Απάνω του! Αν και με τα παιδιά που έχουμε, τα ψιλοκαταφέρουμε. Με τ' άλλα που δεν έχουμε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Λέει ότι με τα παιδιά που έχουνε τα ψιλοκαταφέρνουνε. Με αυτά που δεν έχουνε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Να σου εξηγήσω εγώ. Πες τα σύννεφα του, τα ξέρεις καλά. Τα τρία τα δικά του και τα δύο τα δικά της είναι μια χαρά. Το πρόβλημα είναι στο δικό του και στο δικό της. Στο μεταξύ τους δηλαδή. Κατάλαβες? Μου κάνεις τον αναμνηστήρα τόση ώρα, μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Εσύ, Παύλε μου, να φέρω κι εγώ τη δικιά μου. Να την πείσεις να μην έχει πονοκέφαλο όλη τη βδομάδα. Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Νομίζω ότι αυτή τη φορά είμαι ερωτευμένος. Καλημέρα, αφεντικό!
Καλημέρα! Τι? Δεν άργησα! Άργησα! Δεν είσαι άρρωστος, παιδί μου, εσύ. Χάλια με αφεντικό. Να, σήμερα λίγο καλύτερα και... πόσο να λείψω, το... Με χάσαν οι πελάτες μου. Άδεια στο μαγαζί χωρίς εμένα. Γιατί δεν με περίμενε. Ε. Άρε μάνα, άρε μάνα, και να γυρνούσε όλος ο κόσμος ανάποδα και να γινότανε όλα αυτά δικά μου. Δικά μας, ρε Φώτη. Και να τα τρώγα όλα. Μαζί θα τα φάμε, ρε Φώτη. Όλα. 10 μέρες γρήπη πρώτη φορά ακούω. Αφεντικό, απ' του χάρου τα δόντια γλίτωσα. Απ' του χάρου γλίτωσες, απ' τα δικά μου δεν θα γλιτώσεις. Α, τώρα με κάνει κανένα δουλειά, ρε. Αφεντικό, λες να συγκεντρέψουμε. Φωτή, ας το χωρώ της κοιλιάς και απάντησέ μου. Ψάχνεις γαμπρό για τη μάνα σου. Ε, τι να κάνω κι εγώ. Μία μάνα την έχω. Τι κρίμα, είσαι πολύ άτυχος. Και με ταλαιπωρεί. Όλο μαζί μου ασχολείται. Με βασανίζει. Δεν μπορώ να σταυρώσω γκόμενα. Ποιος? Εγώ. Κοίτα που φτάσαμε. Μου τις διώχνει εκεί, εκεί. Εκεί να με έχει δικό της. Καταλαβαίνεις βέβαια το γιατί. Γιατί να χάσει την κελεπούρη. Ε, βέβαια. Και θα σε διφορτώσει σε εμάς. Ε, βέβαια. Από τότε που γνώρισε το αφεντικό, έχω βρει το φως το αληθινό. Mm. Τρέχει, τι σε κομμωτήρια τρέχει, τι σε ιστιτούτα τρέχει. Μέχρι σε μπαλέτο πήγε για να αποκτήσει, λέει, καλύτερες σχέσεις με το σώμα. Ζούσε Θανασάκου, επειδή αυτοί οι δύο δεν... Τα παιδιά δεν μπορούνε, το βλέπεις. Ό,τι χρειαστείς, δύσκολο για το διαγωνισμό, ξέρεις που θα απευθυνθείς. Πού? Σε μένα. Φώτη, τελευταία, έχεις αποκτήσει ένα στυλάκι που δεν μ' αρέσει καθόλου. Ναι. Καθόλου, Φώτη. Ο Μάρκος με την Εύα είναι ζευγάρι. Κατάλαβες, κύριε, και αυτός είναι τι κάνει. Κάθεται απαθής. Εδώ κοίτα. Ήρεμος. Αφεντικό, τα παιδιά σου είναι ζευγάρι. Οπότε δεν θα μπει ξένος γαμπρός στο μαγαζί. Οπότε πάλι με το δίσκο στο χέρι θα μείνει ο Φώτης. Χάλια οπότε. Με την απόλυση στο χέρι θα μείνει ο Φώτης, χάλια οπότε. Όπως το τεστ εγκυμοσύνης που βρήκα πεσμένο στο μπάνιο και η Εύα δεν ήθελε να μου πει ποιανής φίλης της ήταν. Αφεντικό! Αφεντικό! Σκάσε, ρε, σκάσε! Ανοίχτε λίγο, ρε, παιδιά. Τι λέει, κάτι λέει! Τι λες, Διονύση μου! Ανοίχτε λίγο, ρε, παιδιά. Ε, ναι, μωρό μου. Θα σε πάω σε όλα τα μαγαζιά, θα σε πάω. Θα μπαίνουμε στο ένα, θα βγαίνουμε. Θα μπαίνουμε στο άλλο, θα βγαίνουμε. Θα μπαίνουμε στο παράλληλο, θα βγαίνουμε. Συνέχισε τα ψώνια σου. Ε, βέβαια, άμα δεν σε πάω σε αυτό, σε ποιο θα σε πάρω, μωρό μου. Σαν να μην βγήκαμε, θα είναι μετά. Ναι, τώρα, παιδί μου, είναι ο μικρός που έρχεται και με βοηθάει εδώ στο γραφείο. Ε, φοβηθήκαμε τώρα. Ξέρεις τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Μορταδέλα ιταλική. Ισπανική. Για μύρισε αυτό, σου παρακαλώ. Α, φρέσκια κοπριά. Όχι, ρε, εσύ. Είναι ένα προϊόν που αγόρασε. Έδωσε λεφτά για αυτή την πόχα. Ξέρεις πώς τρέχει ο γατόπαρδος, ε? Όχι. Μυρίζει αυτό και... Άντε, ρε! Τέλος πάντων, πάω στην τράπεζα. Κύριε Σπύρο, περιμένετε. Έρχομαι κι εγώ. Και εμείς, και εμείς. Περιμένετε. Αφεντικό, τελικά, μήπως... είμαστε μαλάκες. Όχι, το λέω γιατί... Λοιπόν, θα πάω, θα γδυθώ, θα μπασαλευτώ με λάδι και θα την περιμένω. Αυτή τη σκηνή δεν πρέπει να τη χάσει κανένας μας. Το έχει κλειστό. Αφού φέρνω. Δεν το πανάθεμά σε. Ρεμάλι. Φεύγω. Πού πας? Στο Μπουρούντι. Ε, τι έγινε και έλα γρήγορα πίσω. Παιδιά, δεν κατάλαβες. Το Μπουρούντι είναι μια χώρα που βρίσκεται κάπου στο κέντρο της Αφρικής. Αφεντικό, θα πάρεις και εμένα στο Μπουγιουρί. Να γνωρίσω καμιά Μπουγιουριώτισσα. Δεν θέλω ειρωνίες. Είσαι η δύναμή μου. Σύννεφα μαύρα στον ουρανό. Χωρίς εσένα ψυχόραγω. Δεν δείχνετε στα κορίτσια έτσι κάτι από την πολιτιστική... από την πολιτιστική μας κληρονομιά. Εδώ είσαι, αδερφέ. Αν δεν βλέπεις φαντάσματα, εδώ. Αχ, κακού που μας βρήκε. Αχ, κακού που μας βρήκε. Ωραία, άσε ακλαμάρες. Το ξανασκέφτηκες αυτό το ιεραποστολικό? Ναι, αδερφέ, το ξανασκέφτηκα. Γι' αυτό και έγραψε τη διαθήκη μου. Αχ, κακού που μας βρήκε. Αχ, κακού που μας βρήκε. Σταμάτα, σταμάτα. Στον αγαπημένο μου αδερφό Διονύση, αφήνω το μερίδιό μου στην ταβέρνα και την υποχρέωση να τη διατηρήσει ως έχει. Πολύ δύσκολο. Στα αγαπημένα μου ανήψη αφήνω από 30.000 ευρώ. Τον αγαπητό μας Φώτη αφήνω την ευχή μου να προκόψει στη ζωή του. Αχ, κακό που με βρήκε! Αχ, κακό που με βρήκε! Σπυρίδωνα,
Έμαθα από τον εφημέριο ότι ετοιμάζεσαι να φύγεις. Γι' αυτό και εγώ θα ειδοποιήσω ότι αύριο το πρωί θα είσαι εκεί για να βοηθήσεις το πρωινό. Στις 6. Στις 6? Είναι αργά, έχεις δίκιο. Στις 5. Ευλόγησε. Αυτή δεν πας 4.30 για σιγουριά. Γιατί το αεροπλάνο για τον Μπουγιουρτή τι ώρα νομίζεις θα έφευγε? Αργότερα? Μεσημέρι, Σπυρίδωνα? Σπυρίδωνα! Φεντικό, θες καφέ? Έλα ρε Φώτη, πού είσαι και άρχισες? Χαίρετε παιδιά, ήρθα. Ο Φώτης είναι εδώ, είμαι γεγονός. Τι μούχλα είναι αυτή ρε παιδιά? Τι έγινε Φώτη? Μπρόση. Τι κάνεις εσύ εδώ? Διαφήμιση. Πάλι? Διαφημίζω τα προσόντα μου. Λοιπόν, άκου ένα πολύ καλό. Τι λέει ο Δανής το άλλο, όταν του λέει να βρεθούν την Κυριακή του Πάσχα? Τι λέει? Δεν μπορώ, έχω γύρισμα. Αφεντικό, εδώ το πιεις το τζους. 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 Άκου το καλύτερο. Ήταν ένας Έλληνας, ένας Πέρσης και ένας Πρόπερσης. Έλεος, Μάντι, έλεος. Καλώς τη Μέρι Πόπινς. Γεια. Τι είναι αυτό? Τι όλμος είναι αυτός με σουσάμι? Σάντουιτς είναι. Το κάνει απέναντι. Τρομερό, ε. Το σάντουιτς. Πήρε σάντουιτς από τον απέναντι? Μου το κεράσανε. Ποιος? Απέναντι. Να σου πω, αποκλείεται να το φάω μόνος μου όλο αυτό. Σκόψω το μισό, θέλει. Ας το διάλο από εδώ! Ας το διάλο! Εσύ αξίζεις πολλά. Πάρα πολλά. Δεν τα αξίζω αυτό, ρε γάμο το, δεν τα αξίζω αυτό. Πού τα έχουν τα μυαλά τους αυτοί οι άνθρωποι? Ξεχνά το μαγαζί ανοιχτό, τι τούτη ρε! Εδώ δεις. Λες και βομβαρδίστηκε. Λες και περάσανε βίσονες. Γεια σου, Εύα. Γεια σου, Φώτη. Τι? Είναι ένας φίλος μου, ο Άλεξ. Άλεξ, αυτός είναι ο Φώτης, είναι υπάλληλος εδώ στην ταβέρνα μας. Γεια σου, Φώτη. Γεια σου, Άλεξ. Χάρηκα, Φώτη. Κι εγώ χάρηκα. Άλεξ. Ποιος είναι πάλι αυτός τώρα? Πες με τις κόλλες. Πήγε και βάλε κόλλα στο κάθισμά μου, μου σκίσει τον παντελόνι. Ούτε 5 χρονών να ήταν. Ωραία πλάκα. Εγώ μια φορά είχα βάλει πρόγες στην καρέκλα του μαθηματικού. Αυτές είναι γυναικείες δουλειές. Να, αυτό λέω κι εγώ, αφεντικό. Να φέρουμε μια γυναίκα να σφουγγαρίζει. Όχι όλο Φώτη και Φώτη. Φουγγάριζε εσύ. Για βοηθήσει το κάνω. Θα σακώ. Και τις γωνίες αγόρι μου, έτσι όχι μόνο. Μην το λυπηθείς το χώρο. Δώσ' του να καταλάβει. Φωτάκι, έχεις πάρει πολύ αέρα ή μου φαίνεται? Ναι, ρε μωράκι μου, σκέφτομαι να τις κόψω τις διαφημίσεις. Τώρα νομίζω ότι θα ασχοληθώ κυρίως με το σινεμά και την τηλεόραση, ναι. Τι? Αγάπη μου, είσαι πολύ κίνικη. Δεν μπορώ σήμερα, Τζένι. Πνίγομαι. Είναι μια φίλη μου μακιγιώες. Τη γνώρισα στα διαφημιστικά που έκανα. Ναι. Μια συγγνώμη πάντα πιάνει. Εσύ τότε γιατί δεν ζήτησες από την Εύα? Υπάρχει κάτι χειρότερο από το να μην πραγματοποιούνται οι επιθυμίες σου? Το να πραγματοποιηθούν. Oscar Wilde. Λοιπόν, λουλούδια μαζί με συγγνώμη είναι φοβερός συνδυασμός. Αισιόδοξος είναι κάποιος που δεν έχει πολλές εμπειρίες. Φώτης Τσιγδέμου. Παλικαρί, επειδή σ' ακούω φαγώθηκες για κάτι ερωτικό και σεξουαλικό, δεν μου κάνετε απλανάκι? Ένα κοντινούλι. Έλα. Στήξε το λίγο. Δεν πιστεύω να είναι βρυγόνιος. Έτσι. Εδώ ζέστανε το. Καλά είσαι. Τι έγινε ρε παιδιά? Δεν πουλάει η μούρη μου. Τα δικά μου τα σπερματοζωάρια κινούνται με GPS. Δεν χάνουν τον δρόμο ποτέ. Κομμακή είσαι εσύ. Τα δικά μου είναι τηλεκατευθυνόμενα. Δεν αντέχω άλλο με αυτούς τους δύο. Αν θες να κάνεις ανάληψη από κάποια τράπεζα, να πάρεις σπερματοζωάρια εγγυημένα. Και πού είναι αυτή η τράπεζα? Εδώ. Σου δανείζω εγώ σου απόδειξη φιλία. Γιατί, για να βγει το παιδί ηλίθιος, άσε τα πάρω από τον αδερφό του που είμαι αδερφός. Σε παρακαλώ, Σπύρο, εσύ την άλλη φορά. Ποια άλλη φορά, ρε παιδιά, αδερφό, τι κάνει κάτι? Σταματήστε, μωρέ, σταματήστε. Σεβαστείτε τον πόνο του ανθρώπου. Αφεντικό, αν χρειαστείς εγγυημένα και δοκιμασμένα σπερματοζωάρια, έχει σημασία το δοκιμασμένα σπερματοζωάρια. Εγώ είμαι εδώ. Μην κολώσεις. Δεν τα έχουμε ανάγκη τα δικά σου. Γιατί? Γιατί το παιδί θα βγει πυγμαίος. Τι είναι το πυγμαίος? Θα έχει πυγμή. Παιδιά, σταματήστε, πρίζομαι χειρότερα. Για λέγε, ρε. Πανιόνιος Λάρισα. Γιατί είσαι τόσο σίγουρος, έχεις πληροφορίες? Από μέσα. Ωραία. Βέρια Καβάλα. Στα μούτρα σου. Που τα βάλω είναι.
Όλα αυτά γίνονται γιατί είσαι μαλακός αφεντικό. Ό,τι θέλουν σε κάνουν. Ενώ εδώ με το άλλο το αφεντικό, δυο μπινελίδια να φάει. Ήρθε και έστρωση. Έστρωση. Συγγνώμη, πάλι εγώ θα κάνω τον κακό. Ποιος τον κάνει εγώ? Με τον κύριο Σπύρο για αφεντικό πάνω από το κεφάλι της. Μια μέρα τη βλέπω να μένει και πολύ λέω. Μην κοιτάτε εμένα που σας έχω γράψει, που σας έχω συνετήσει. Εντάξει, παιδιά. Αν είναι για το καλό της οικογένειας, θα θυσιαστώ. Θα κάνω εγώ τον κακό. Δεν θα χρειαστεί και μεγάλη προσπάθεια. Τον εαυτό σου να κάνεις το ρόλο τον έχεις. Χρυσή σφαίρα και λίγα λέω. Φωστήρα Σαχαρναϊκός, πώς το βλέπεις? Βλέπω να διακόπτεται λόγω σοβαρών επεισοδίων. Πολύ σοβαρών επεισοδίων. Εντάξει, Σπύρο. Σπύρο! Είμαι αφεντικό και θα με λες αφεντικό! Τι ψώνησε. Άκουσε να δεις. Για αυτή τη θέση σκοτώνεται κόσμος. Το ξέρεις? Δεν αϊντάιτε. Ρώτησε το Φώτη. Μίλα ρε χαμένε. Ουρές. Βάζουνε μέσο. Έτσι. Λοιπόν, άκου το καλύτερο ανέκδοτο που έχει κυκλοφορήσει ever. Για πες. Πώς λέγεται ο Ιαπωνέζος πυροσβέστης? Πώς? Κατακαϊκά. Λα λα λα. Σαν το ξένιαστο πουλί παντού πετώ, σε βουνά και σε λαγκάδια τριγυρνώ. Και για όπλο το ραβδί μου και για στέκι τη σκηνή μου στο βουνό. Θα ανέβω και θα τραγουδήσω στο πιο ψηλότερο βουνό. Τραν τραν. Θα πας μόνος σου ή να σε στείλω εγώ? Τραν. Μόνος. Λοιπόν, εγώ θυσιάζομαι και παίζω με το Διονύση. Σας πήραμε ποιο θα παίξει. Έλα αφεντικό, εμείς μαζί. Τι ξέρεις να παίζεις ποδοσφαιράκι? Θα μου δείξετε. Πρώτο μάθημα. Δεν το πιάνουμε από εδώ. Έχει λαβές εδώ. Πιάσει λαβές και απέναντι είναι αντίπαλοι. Εντάξει. Άντε, ας παίξουμε ένα κομμάτι. Έλα και με ζεστός. Έλα και καιρό. Πάμε. Κάτσε ρε αφεντικό, τι πετάς μέσα? Το μπαλάκι. Τι, θα έχουμε και μπαλάκι? Ένα-ένα μου τα λέτε. Ρε χαμένε, εσύ τι δεν παραβοσίε πρόβατα. Ρε αφεντικό, δύο γκολ έβαλα. Τι έβαλε, ρε δύο γκολ, σε εμά τα βάλε, δεν βάλε αυτού. Κοντά, εκεί το καλαμποκιάζε. Ε, ο Φώτης. Surprise! Μάρκο, αγόρι μου, Μάρκο, αγόρι μου γύρισες. Μάρκο, αγόρι μου γύρισες. Καλώς το να. Πώς έτσι ξαφνικά? Ε, μωρέ, βαρέθηκα εκεί πάνω, κρύο, υγρασία, ποτάμια, σκιουράκια στην πόλη. Χάλια, χάλια. Ναι, ναι, και εμένα το Λονδίνο ποτέ δεν μου άρεσε. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό το χρώμα που έχει η μελανιά. Γιατί, γιατρέ? Γιατί είναι μελιτζανή μουβέ. Μελιτζανή μουβέ είχε και ένας ξαδερφός μου, έπαθε θρόμβωση και τα τίναξε. Έχω ένα σχέδιο. Α, μάλιστα. Πώς πέθανε ο τελευταίος Κούρδος, ξέρεις? Ξεκουρδίστηκε. Ε, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις, ενώ τα ξέρεις με αφήσεις και τα λέω. Good morning. Τζίνα! Τζίνα! Ναι, θα πάμε με την Τζίνα να της δείξω την Αθήνα. Τζίνα! Τζίνα! Marcus will take me downtown. We'll see the ancient ruins and we'll see Acropolis and Theseo and then he'll treat me to lunch. Yes, we're gonna have typical Greek dish. We're gonna have spanakopita and I learned it. Moussaka. Τι γλυκό! Τι είπε? Είπε ότι θα την πάει βόλτα στην πόλη, θα της δείξει το Theseo, θα της δείξει την Ακρόπολη, θα φάνε παραδοσιακή σπανακόπτα, θα φάνε μουσακό. Coolly beautiful. Λοιπόν, φεύγουμε, γεια. Bye. Gina. Gina. Yeah. I have a question for you. Πνίγες. Stop Dionysus. Gina, darling, you stay in London. I do, downtown. So I think it's very familiar, your face. I think I know you. Πάτε, δεν βλέπεις εδώ, νομίζετε στο BBC. Okay, cheers, bye. Να σου πω τι είπατε. Τα δικά μου. Λίγα ώρα, πάντα βρίσκονται τρίγυρα. How dare you. How dare you, unbelievable. Εσύ τι έχεις πάθει, μου λες? Κοιτάζω να κάνω καριέρα στο εξωτερικό. Μετά τη θυελώδη επιτυχία στο εσωτερικό. Βέβαια. Καλά, θα σου κάνω μια αίρεση διερμηνής. Δεν τίποτα. Θα έχω ξανασυναντήσει αυτά. Δεν τίποτα. Ηρέμησε, ηρέμησε. Δεν τίποτα. Ξέρεις γιατί ένας από τους τρεις μάγους ήταν μαύρος? Κάτσε να το σκεφτώ λιγάκι. Πάρ' το χρόνο σου. Για να κουβαλάει τα δώρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ανακατεύουμε για το καλό σου και για το καλό όλων μας. Η Τζίνα δεν έφυγε από το Λονδίνο για να έρθει να δει την Ακρόπολη. Αλλά γιατί ήρθε? Γιατί ήρθε, ρε παιδιά? Γιατί είναι έγκυος. Το βρήκα. Ναι, αλλά από ποιον? Από τον Μάρκο. Το βρήκα. Και αυτό το βρήκα. Να και η απόδειξη. Αυτό φταίει. Το λιμένο βρακί που κατεβαίνει όποτε να είναι. Δηλαδή τώρα θα έχετε πρόβλημα στην οικογένεια, ε? Το βρήκα. Και αυτό το βρήκα. Όλα τα βρίσκω. Μαέστρο, θα φύγεις μόνος ή θα σηκωθώ επάνω? Έχω ήδη φύγει. Στην υγειά μου. Κορίτσια, όταν έφτασε η στιγμή να παραλάβω λοιπόν το βραβείο μου,
Ακόμα κι εγώ, σκληρός αυτός άντρας, λύγησα. Ωρε Φώτη. Δάκρυσα. Πάει. Εγώ. Και οι άντρες κλαίνε, έτσι. Και οι πολλοί άντρες. Όπως κλαίνε. Εσύ. Κλαίνε, βέβαια. Ενώ είμαι πέτρα, ρε παιδί μου. Πέτρα. Και σαν άνθρωπος και σαν μπράτσο. Γνωστό άνθρωπο. Πασίγνωστο. Και σαν πόδια. Τα πόδια μου είναι πέτρα. Έχεις ανεβαίνει ψηλά. Η στόχη μου είναι άλλη. Πιστεύω ότι θα με καλέσουν στα Όσκαρ και τρέμω. Και στα Όσκαρ. Και στα Όσκαρ, βέβαια. Αν δεν καλέσουν εμένα, ποιο θα καλέσουν. Έχεις δίκιο. Βέβαια. Και το άγχος μου είναι να μην κλάψω. Έχω βρει τι θα βάλω, αλλά δεν θέλω να ξανακλάψω. Μην βγω τώρα και κλάψω αυτό. Λοιπόν, στην υγεία του Όσκαρ που θα πάρω. Μπράβο, Όσκαρ. Ό,τι απορίες έχετε, 10 λεπτάκια να σας τις λύσω και συνεχίζω, έτσι. Η τουαλέτα πού είναι? Γιατί οι πόντοι όταν κοιμούνται αφήνουν δίπλα τους ένα ποτήρι γεμάτο νερό και ένα άδειο? Γιατί μπορεί να διψάσουν, μπορεί να μην διψάσουν. Φάγατε? Όχι. Δεν κατεβαίνει τίποτα κάτω. Κουτσοπόλη. Ναι. Φέρω εδώ πέρα 5-6 σάντουιτς, φτιάξε μια ομελέτα με λουκάνικα, φέρτε μια σαλάτα να φάνε τα παιδιά. Ναι, ναι. Σήμερα. Τώρα! Εστιάστηκα ότι εδώ πιο κάτω στη γωνία έχουμε μια αποθηκούλα, να σας βολέψω εκεί. Ε? Ρε, τι έχει δει αυτή η αποθηκούλα. Τι έχει δει αγόρι μου που δεν το έχω δει εγώ. Θα τώρα να πάρω τηλέφωνο του πατέρα και να του πω: εδώ είναι τα παιδιά. Άρα για να μην το πω, είμαι μαζί σας, έτσι. Γιατί δεν ακούω να τσιρτσιρίζει το λαδί. Γιατί είναι καλής ποιότητος! Αφεντικό, τι θα βγει άμα ζευγαρώσουμε έναν σκύλο και ένα φωτοτυπικό? Σ' ακούω. Ένα πιστό αντίγραφο. Να σου πω κάτι, το βραβείο που σου δώσαν επειδή είσαι κωμικός τοπιός. Ναι. Γιατί? Έτσι χάζεμα και εγώ να κοιτάζω τη γαντούλα. Να το βλέπω αυτό και σε χαρά και το βραβείο. Σε πιέζω. Φεύγω κι εγώ. Από τώρα. Ναι, ως τώρα δεν έχω βρει κάτι επιλείψουν στα βιβλία σας. Ψάξατε καλά σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Είμαστε σοβαροί επιχείρηση εξάλλου. Δεν υπήρχε περίπτωση να βρείτε κάτι επιλείψιμο. Εντάξει, και αύριο πέρα είναι. Γεια σας. Γεια. Σας περιμένουμε, ε. Ναι, ναι. Πρωί. Θα σας τα έχω όλα έτοιμα. Μην αργήσετε. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα εμείς εδώ μέσα. Τίποτα. Έλα μέσα, ρε ψώνια, στο διάλογο. Μήπως είναι στις δύσκολες μέρες του μήνα? Όχι, καμία σχέση. Όχι. Μόνο μην αρχίσει μαλακίες όπως τότε με τους εξωγήινους. Τι ήταν αυτό το πράγμα? Ντρεπόμουν να έρθω στο μαγαζί. Σε πιέζω. Όχι, παιδί μου, κάντε δουλειά σου. Μου αρέσει την πιστεύω. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Όλα τα παιχνίδια είναι θέμα υπολογισμών, πιθανοτήτων. Απλά μαθηματικά. Η ρουλέτα, για παράδειγμα. Έκανα την πτυχιακή μου πάνω σε αυτό. Ανέπτυξα τη δική μου θεωρία παιγνίου βασισμένη στη ρουλέτα του καζίνο. Ποια πτυχιακή σου έκανε εσύ, ρε? Έχω σπουδάσει μαθηματικά. Αρχίζω και βουλκώνω. Το ότι κάνω τον διαφημιστή, παύλα σερβιτόρο, παύλα ηθοποιό, τα τελευταία δυόμιση χρόνια είναι εντελώς προσωρινό. Μέχρι να διοριστώ. Εσύ τι περπατάς σαν τον Καραγκούνι? Έτσι είναι το στυλ μου όταν παίζω στο καζίνο. Καραγκουνέι. Έχε μου εμπιστοσύνη, αφεντικό. Η θεωρία μου είναι αλάνθαστη. Μάγκες, πάμε να τους τα μαζέψουμε. Σακούλες φέρατε? Πάμε να τους τα μαζέψουμε. Πού πάει αυτός? Ωραία, αλλά ας παίξουμε μια φορά, ρε Διονύση. Δάσκαλε, λέγε, τελευταία φορά, ρίχνουμε, λέγε. Τι? Κοκκό. Άρτο κόκκικο. Βγάλε αυτό το σωλήνα να συνεννοηθούμε. Κόκκινο. Όλα στο κόκκινο. Όλα στο κόκκινο. Σύμφωνα με τις στατιστικές ακολουθίες είναι κόκκινο. Τι έφαγα τη ζωή μου στα έδρανα? Έχω φάει φλάσια, σας λέω, σαν να βλέπω το μαύρο να έρχεται κατά πάνω μου. Μα και αμφισβητείς το δάσκαλο. Δάσκαλε, πες την τελευταία σου κουβέντα. Κοκ, κοκ. Ξαναπες την πιο καθαρά. Κόκκινο. Τι έχει αυτό εδώ μέσα? Δύο μαύρο. Τι πήγες στραβά, δάσκαλε? Όχι. Ξέχασα να τετραγωνίσω. Καλά δεν μιλάει κανείς. Αυτές θέλουν εσύ να έχεις επάνω σου τα σημάδια τους. Πώς έχω εγώ εδώ, δες. Κραγιόν, πιπηλιές, γρατζουνιές, δαγκανιές, τέτοια. Πού είναι όλα αυτά, ρε Φώτη? Εντάξει, πέρασε ο καιρός, φύγανε. Πάμε παρακάτω. Να είναι τρέλα, είναι τρέλα. Δεν μπορώ. Το τεράστιο αποζημίωση. Γιατί φάρασε, αφεντικό? Έχεις τρελαθεί τελείως. Ποιος? Πήγαινε. Διονύση μου, το αποφάσισα. Θα την κλέψω. Θα κλέψει την Αγλαία. Ναι.
Για λέγε. Θα φωνάξω τα κανάλια να αποθανατήσουν τη σκηνή. Δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει. Ο πατέρας μου. Άντε πάλι. Τη μάνα μου την είχε κλέψει. Εσύ δεν έχεις σχολάσει. Έχω σχολάσει, αλλά κάθομαι έτσι λίγο να χαλαρώσω, να κάνω. Γιατί ενοχλάμε. Τέλος πάντων, άντε αφού σχόλασα, να πηγαίνω. Fly to the top, baby. Na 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 na. Fly to the top, baby. Fly to the top, baby. Take a chance and take a hold. Give it all. Fly to the top, baby. Fly. Με συγχωρείτε. Ένας κτηνίατρος εδώ κοντά, ξέρετε που είναι. Ναι, είχαμε ένα κτηνίατρο, αλλά το κλείσε τώρα το κτηνιατρίο γιατί χώρισε με τη γυναίκα του. Τον έπιασε με μια άλλη και καταλαβαίνετε. Αυτά. Ευχαριστώ. Και δεν θα σου πάρω μόνο ένα, θα σου πάρω δύο. Για να έχουμε και ρεζέρβα. Καταρχήν, μην χτυπάς, θα το σπάσεις. Ναι. Κατά δεύτερον, μήπως. Λέω, μήπως η μάνα σου το έκαψε επίτηδες για να μην πάρεις το Σπύρο μας, το Λεβέντι μας, τον άντρα Κλά μας. Σε πιέζω. Όχι. Ναι, δεν υπάρχει σήμερα, θα υπάρχει την Κυριακή όμως. Ούτε σήμερα, ούτε την Κυριακή. Γίνεται ένα συνέδριο και τις έχουν κλείσει όλες. Να αλλάξει μέρα ο γάμος. Ρε Φώτη, με ματιάξανε αγόρι. Μια φορά σηκώθηκε ο γύφτος να χορέψει και έσπασε τον ταούλι. Μόνο σένα ματιάξανε εμένα. Ναι. Όταν γεννήθηκα, δεν είναι η πυθία μου. Τι. Τι ψηλό μωρό βγήκε αυτό. Και να που κατέληξα. Κύριε Μάκη. Άστο, άστο. Επειδή είναι λίγο. Άντε ωραία, και μιας και ανέβηκες δεν κάνεις και τα από πάνω λίγο. Σήκω πάνω ρε να κάτσεις αφεντικό. Πού είναι το αφεντικό. Α, κατάλαβα. Αυξάνεστε και πληθύνεστε, ε. Αυτός. Αυτός, ο άνθρωπος αυτός, ο γάμος του διαλύεται. Όπου να είναι χωρίζει. Μη σου πω έχει χωρίσει και δεν το έχει καταλάβει. Μισό λεπτό κάτι θυμήθηκα. Τελείωνε ρε βοήθα! Ωχ, ωραία. Η μαμά! Πάρτι, στην Παραδίδο. Ευχαριστώ ρε κουμπαράκι. Εδώ είστε. Ένα κοριτσάκι εδώ που τα λέμε θα το ήθελα. Ένα μικρό ζουμπουρλό με κόκκινα μαγουλάκια, κορδελάκια να με λέει μπαμπάκα. Το καημπέ το κοριτσάκι. Ας έκανα καγκαμπιά ρε. Σε ζεστό πιάτο θα έχουμε, τίποτα. Μπα. Τι θα βάλουμε σε ζεστό πιάτο τώρα. Είμαστε για ζεστό πιάτο τώρα εμείς. Καλά, πώς σας ήρθε το ζεστό πιάτο. Συγγνώμη, για κουμπάρο έχουμε αποφασίσει. Έχουμε αποφασίσει, δεν κατάλαβες εσύ γιατί να αποφασίσεις. Λέω επειδή έχω μορφύνει πάρα πολύ τελευταία, είναι κοινά αποδεκτό αυτό και στο γάμο σου, αν θυμάσαι καλά, όλοι για μένα μιλούσαν έτσι. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Έλεγα μήπως δώσουμε κάτι φρέσκο. Λα, ότι είσαι φρέσκο είσαι, αλλά θα φτάσεις να τους. Τι να τους. Να τους στεφανώσεις. Τι, θα έχουμε και Στέφανα. Βέβαια. Πάλι ένα-ένα μου τα λέτε. Α, τελείωσε. Βρείτε άλλον. Ρε Φώτη. Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Άιντε, γιατί δεν μιλάω, δεν μιλάω. Με έχετε... Βγάλε τα ρούχα μου. Με έχετε φέρει μέχρι εδώ. Εδώ. Να σου πω λίγο την κάμερα προς τα μένα. Εύχομαι στους φίλους μου να περάσουν υπέροχα, να κάνουν πάντα πάρτι στα οποία να με καλούνε, αν θέλουν να έχει επιτυχία το πάρτι τους. Και εξάλλου εγώ είμαι ο κουμπάρος surprise. Τι πράγμα! Ποιος είναι ο κουμπάρος, εμείς είμαστε κουμπάροι. Αυτό λέω, την κάμερα λίγο πάλι σε μένα. Αυτό λέω κι εγώ, εμείς είμαστε κουμπάροι. Εμείς. Είναι κοντινό ή... Δεν κατάλαβα, Φωτάκι. Είναι αυτή η μούρια κοντινά. Αλλά ούτε εγώ ξέρω τίποτα για τον κύριο Σπύρο. Ναι, αφεντικό. Θα κάνουμε αυτό που λέει ο κύριος Μάκης. Θα πούμε ότι όλα συνέβησαν τυχαία. Αυτή έτρεχε να προλάβει το λεωφορείο. Για κακή της τύχη όμως,
σπάει το τακούνι της. Χτυπάει στο διπλανό περίπτερο και εξωστρακίζεται ως αντισφαίρα και μπαίνει εδώ μέσα στη στοά. Η στοά όμως, επειδή είναι κλειστός χώρος, κάνει δίνες. Αρχίζουν οι δίνες και την παρασέρνουν. Και ταυτόχρονα η ίδια έχει οδύνες για αυτό που τη συμβαίνει. Δίνει σε συνδυασμό με οδύνη, δίνει σε συνδυασμό με οδύνη. Α, σκάει εδώ μέσα. Πού βρίσκομαι? Παντρεύομαι! Το πίστευτε έτσι που το είστε πολύ καλός. Ναι! Καλησπέρα. Δεν βλέπω κανένα και θα γίνουμε ρεζίλι. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Θα έρθει ο Μάρκος. Απλώς αυτά είναι δείγματα νοριμότητας. Είναι λίγο ανώριμο το παλικάρι. Δεν όλοι σαν και εμένα γκαραντί. Μα γι' αυτό ο άντρας πρέπει να είναι 10 χρόνια μεγαλύτερος. Εδώ και μία ώρα έρχονται. Από πού έρχονται? Από το Τιμπουκτού. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Θα έρθει ο Μάρκος. Απλώς τώρα αυτά είναι δείγματα ανοριμότητας. Είναι λίγο ανώριμο το παλικάρι. Δεν όλοι σαν και εμένα γκαραντί. Συγγνώμη, αυτό το ξανάπα. Εσύ γιατί ντύθηκες σαν παρουσιαστή στο τσίρκο, ρε? Αντί να κοιτάς εμένα, κοίτα εκεί το γιος που έρχεται αλαφιασμένος. Μάρκο, δάχεσε την Εύα για σύζυγό σου. Να την αγαπάς και να την προστατεύεις. Στα καλά και στα δύσκολα. Τι να κάνω, ας μου πει κάποιος. Μισό λεπτό. Τι μισό λεπτό, ρε, κάτσε, τι μισό λεπτό. Έλα, έλα, παρακαλώ, καθαρίσαι εσύ, κάτσε. Θέλω να πω κάτι. Ποια συμφωνία, ρε, πιάσε ένα πυράκι. Ωπα, αφεντικό, αυτή είναι ατάκα του κυρίου Μάκη. Την αγόρασα. Α, τώρα που πες την αγόρασα. Πότε θα φύγεις για διακοπές να κανονίσω και εγώ τις δικές μου τώρα? Πού θα πας διακοπές, Φώτη? Στη Μύκονο θα πάω, ρε αφεντικό. Πού θα πάει ο Φώτσο Τσικδεμόγλου? Μάλλον ή στη Μύκονο ή στο Σεντροπέ, αναλόγως την παρέα τώρα. Hello! Πώς φαίνεται ότι έρχεσαι από τη Μύκονο? Τι είναι, αφεντικό, το κλείσαμε το μαγαζί? Άντε ρε, μ' αφήσατε μόνο εδώ πέρα καλοκαιριάτικα στην Αθήνα. Που ξεκίνησες γυμναστική, ε? Είναι η πρώτη φορά που δεν με ενοχλούν οι μαλακίες σου. Μου έλειψες. Και μένα, ρε αφεντικό, έλα σου κάνω μια καλυτσά. Δεν φτάνεις από εκεί, συνέχισε τώρα. Αφεντικό, εκεί πέρα στη Μύκονο που ήμουν και λιαζόμουν με 10 μοντέλες τόπλες, εσένα σκεφτόμουν. Α, είσαι τόσο ανώμαλος. Με τους ιδιοκτήτες τι έγινε? Τίποτα. Ψάχνω τον τελευταίο συνιδιοκτήτη να βάλει την υπογραφή του. Να μισώσουν και τον βρούνε. Να πνιγεί στη θάλασσα, τον πατήσει τρένο. Ηρέμησε, ρε, ηρέμησε. Πάλι στη Μύκονο ήσουν εσύ? Ρε εσύ, Διονύση, μίλησε της. Πες και στην Ελένη να της πει τίποτα. Άμα βρεις που είναι η Ελένη, πες μου να της μιλήσω λίγο. Πού είναι η Ελένη? Τη χάσαμε. Το διαλύσαμε. Εσύ γιατί μιλάς σαν το Ζαμπέτα, ρε? Είναι το καινούργιο μου στυλ. Ρε εσύ, υπάρχει κανένα ρολάκι να παίξουμε κι εμείς τίποτα? Κύριε Μάκη, είναι πολύ δύσκολη χρονιά φέτος. Θα προσπαθήσω να κάνω κάτι, αλλά δεν μπορώ να σου εγγυηθώ τίποτα. Είναι πραγματικά δύσκολη. Άμα πεις τίποτα στο Φιλιππίδη. Και ο Φιλιππίδης, όταν χρειάζεται κάτι, σε μένα έρχεται. Νομίζεις? Άστα. Όπως σου λέω, είναι δύσκολη χρονιά. Θα σαπίσεις, κακομοίρη μου, στη λάτσα! Γιατί, ρε παπά, το σκουπάκι το ξέχασες? Ήταν πιο καλή παιδαγωγική μέθοδος. Σιωπή! Σιωπή! Κύχ να μην ακούσω! Κύχ να μην ακούσουμε! Δεν το σκέφτηκα μόνος μου όμως. Το σκέφτηκα μαζί με τη Φίφη. Και η Ελένη αντί για τιμωρία την πήρε αγκαλιά συγκινημένη. Ξέρεις τι σοβαρό ήταν αυτό που έκανε? Ξέρεις, θα μπορούσε να πάθει η Φίφη! Ναι, αλλά το κάναμε για να γυρίσει πίσω η Ελένη. Δεν περάσαμε καλά αυτά τα 2 χρόνια? Καλά περάσαμε. Δεν θέλουμε να σε βλέπουμε στην τηλεόραση να με σεριάζεις. Μιζέριαζε, ε! Τι έκανε? Μιζέριαζα! Μούχλα είχε πιάσει, αφεντικό. Τώρα πες μούχλα, τα ροκφόρ τα φέρατε? Το φέραμε. Θα πας μέσα να βοηθήσει το φω τη σατηριά στην αποδίκη. Πήρε! Τσακίσου! Όλα εντάξει? Τι? Ναι. Τα πήραν όλα. Ποιος τα πήρε? Η Μαντόνα, ο Μπρατ Πιτ και η Ατζελίνα Ζολή. Ψωνάρες. Δεν έχουν αφήσει παιδί για παιδί στην Αφρική να βολευτούμε κι εμείς. Όχι, μας είπαν ότι μόλις φέρουν την. Α, αφεντικό, δεν ξέρω αν στο έχω πει, αν το έχω ξεχάσει. Το έχεις ξεχάσει. Είμαι κι εγώ υιοθετημένος. Και μας το παίρνουνε το μαγαζί, αφεντικό. Έτσι και τον βρω αυτό το πέμπτο το κληρονόμο, θα τον κάνω κομματάκια. Γιατί εγώ τι θα τον κάνω? Ποιος είναι αυτός? Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Φώτης Μαστραπάς είναι το όνομά του. Φώτης Μαστραπάς, ξέρεις κανένα Φώτης Μαστραπά εσύ? Όχι, εσύ ξέρεις κανένα. Φώτη, ξέρεις κανένα. Πού είναι ο Φώτης? Α, τον πατέρα μου το λέγανε Θόδωρο Μαστραπά. Χωρίσανε με τη μάνα μου και μετά εξαφανίστηκε από τη ζωή μας. Δεν ρώτησε ποτέ αν ζωή αν πέθανα. Ο δεύτερος άντρας της μητέρας μου, ο Παντελής Τσικδεμόγλου, με υιοθέτησε. Με αγαπούσε πάρα πολύ. Αλλά και με αυτόν αχώρησε. Εγώ αυτόν έμαθα να λέω πατέρα. Τελικά, παιδί μου, εσύ ποιον κληρονόμησες? Το Θόδωρο Μαστραπά. Ο οποίος πέθανε. Και ο οποίος ήταν κληρονόμος του παππού του μαζί με τους 4 θείους του.
Πέθανε ο πατέρας μου και δεν με ειδοποίησε. Μοιάζει ανεύθυνος αυτός ο άνθρωπος. Και μετά θα ρωτήσουμε τον κύριο Φώτη τι θέλει να κάνει. Να συσκεφτούν με τους υπόλοιπους κληρονόμους. Θα συσκεφτώ με τους θείους μου. Θα με παρακαλάνε για την υπογραφή μου. Θα συζητάμε τα υπέρ και τα κατά. Brainstorming. Άρα, ούτε υπογραφή ούτε πώληση βέβαια θα γίνει. Χάρηκα πάρα πολύ που δεν θα σας ξαναδώ. Πολύ σίγουρο σας βλέπω, κύριε Μαυροτσούκαλε. Τι λέει αυτό. Πολύ σίγουρο σας βλέπουμε, κύριε Μαυροτσούκαλε. Να ακούσουμε πρώτα για τους άλλους, να ακούσουμε και την τιμή. Τι λεφτά μου πέφτουν. Φώτη, ξεχνάς, αγόρι μου, ότι μόλις γύρισα από την Αφρική! Ατσά, δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Λίγο σεβασμός, έτσι. Δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Λοιπόν, meeting στις 8:30 και μετά light dinner και finger food. Δεν σε πιέζω, έτσι. Όχι, τη δουλειά μου κάνω. Ναι. Σπυράκος, κάποιος πιλαράς από την Ικαρία σε ζητάει. Σπυράκος, έτσι και ξαναδώ τόσο λίγο αφρό στην πύρα, σε βλέπω να ζητάς δουλειά στους απέναντι. Φωτάκος, επειδή ντύθηκε σαν το Φλωρινιώτη, μη μου παριστάνεις εμένα το αφεντικό. Τ' άκουσες? Πάω να υπογράψω. Ας το διάολο πάρω καν. Όπα, όπα, δεν θέλω τέτοιους τρόπους, λίγο σαβουάρ βίβρυμε στο μαγαζί. Λοιπόν, τσάκω το τοστάκι και πήγαινε του στην κυρία περιμένει. Μάλιστα, κύριε Ζαμπούλη. Έλα, μάτι. Μπράβο, παλικάρι μου, έτσι. Περνάμε καλά. Το τοστάκι από το μαγαζί, έτσι. Από το μαγαζί. Από το Σπυράκος. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, όπως θα βγάλεις τα ποτήρια από το πλυντήριο, μην τα αφήσεις βρεμένα. Κάνουνε λεκέδες. Σκούπιζε τα, πού σε κάνω φωτάκι, Σπυρό, σπυροειδή η κίνηση. Η μπάλα έχει βία, έχει χτυπήματα, δεν είναι. Κάτι άκουσα τα βία. Ελληνικά, μπορείς να μιλήσεις. Κάτι άκουσα για βία και χτυπήματα. Λοιπόν, θα παίξουμε καλά και καθαρά. Δεν θα ανεχτώ ακρότητες και τσαμπουκάδες. Να σας ενημερώσω ότι είμαι πολύ επιρρεπής σε αυτές εδώ τις δύο τις καρτούλες. Mm. Και ακόμα να σας ενημερώσω ότι ο Κολίνα μπροστά μου είναι αρνάκι. Βέβαια, ο Κολίνα εκτός από καραφλός είναι και κανονικός διαιτητής, ε. Τι είναι αυτό? Τι είναι? Δεν αφήνετε τον μπλα μπλα, κοιτά, δεν είπατε δύο χρόνια, δεν βαρεθήκατε? Άντε, θα κρυώσουν. Ναι, μισό λεπτό, πριν κρυώσουν, πριν αφήσετε τον μπλα μπλα και πριν απ' όλα, έχω μια ιδέα. Θα κάνω το μαγαζί μουσική σκηνή. Βαρέθηκα πια. Τηλεόραση. Θα γίνω τραγουδιστής. Θα κάνω στροφή στην ποιότητα. Δεν είναι και αυτό το γραφείο. Περάσαμε ωραία εδώ μέσα. Ναι. Την καπέρα την έφτιαξες? Ξέρω εγώ. Μήπως να το καθυστερήσουμε λιγάκι. Μήπως συμβεί κάτι. Τι να συμβεί? Λες να πιάσει κανένα από τα τάματα της Αγλαΐας? Τα θαύματα συμβαίνουν μόνο αν πιστέψουμε πολύ ρε αφεντικό, μόνο τότε. Πολύ τα πέρα. Ορίστε τα μπέλα. Περάσαμε ωραία όμως, ε. Κάναμε κάτι γλέντια. Θυμάμαι που χόρευε σαν κατσίκι στα κάρβουνα. Ωραία, ε. Πολύ ωραία. Θύμισε μου, ποιος είχε κάνει τη χορογραφία? Ένας ορθοπαιδικός δεν ήτανε? Θα πάω στη Μύκονο, ε. Θα πάω στη Μύκονο. Το έχω ξανακάνει.